Γεια σας! Αποφασίσαμε να φτιάξουμε και σήμερα ένα γλυκάκι που το λέμε στον τόπο μας γιαννιώτικο. Ρολάκι θα το κάνουμε με καρυδάκι, θα σας πω αργότερα. Τώρα θα ετοιμάσουμε το σιρόπι. Θα βάλουμε τα υλικά για το σιρόπι και μετά θα συνεχίσουμε το γλυκό. Βάζουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια νεράκι. Έχουμε βάλει και ένα ξύλο κανέλα μέσα και 3 γαριφαλάκια. Δεν βάζουμε και πολύ γαρίφαλο γιατί πικρίζει. Θα βάλουμε και λίγο πορτοκαλάκι για το άρωμα και λίγο λεμονάκι. Το λεμονάκι κάνει καλό για να μην ζαχαρώσει και όλα στο γλυκό μας. Αυτό είναι, θα το βάλουμε μετά να βράσει παρέα με θα ψήνουμε το γλυκό, θα βράζουμε και το σιρόπι, γιατί ούτως ή άλλως θα σιροπιαστούν και τα δύο ζεστά. Τώρα θα ξεκινήσουμε τα φύλλα. Εδώ έχουμε τρίψει το καρύδι, το τρίψαμε λίγο ψηλό για να φάνε και τα μικρά παιδιά και όλοι όσοι είναι δύσκολοι στα χοντροκομμένα κομματάκια. Θα βάλουμε μέσα και λίγο σουσαμάκι, θα βάλουμε μέσα και λίγο ζαχαρίτσα, θα βάλουμε μέσα και λίγο σιμιγδαλάκι για να δέσει ωραία. Θα το ανακατέψουμε, λίγο κανελίτσα μέσα, άσε που βάλαμε και στο σιρόπι. Και λίγο γαρίφαλο θα βάλουμε, αλλά όχι πολύ γαρίφαλο γιατί πικρίζει. Ωραίο, πολύ ωραία. Ωραία. Τώρα θα λαδώσουμε το φυλάκι μας. Θα το περάσουμε το πινελάκι. Ωραία, ωραία. Με το φρέσκο λαδάκι μας εδώ του τόπου μας. Θα τρίψουμε και λίγο πορτοκαλάκι. Θα ρίξουμε μία πλόχερη. Ωραία. Ένα-ένα τα φυλάκια, όπως τα βλέπετε. Θα λαδώσουμε το ταψάκι μας. Αυτό το γλυκάκι το φτιάχνουμε τα Γιαννιού εδώ στον τόπο μας και το λέμε γιαννιώτικο. Αλλού δεν ξέρω πώς το λένε. Θα μπορούσαμε να το πούμε παρόμοιο με το μπακλαβά περίπου και με τις δίπλες της γιαγιάς παλιά που φτιάχναν στα χωριά. Ειδικά εδώ στο χωριό μας, δεν ξέρω αλλού. Άνοιγαν το φύλλο και έκαναν αυτό το πράγμα. Τύλιγαν τη γέμιση, το καρυδάκι και όλα αυτά που έχουμε εδώ ετοιμάσει. Και αυτό το γλυκάκι έχει ομοιότητα και λίγο από τον μπακλαβά και λίγο από τις δίπλες. Αυτό θα το δούμε και στη γεύση, πώς θα το δείτε. Εμείσαμε τα φυλάκια μας πολύ ωραία και τώρα θα το κόψουμε το γλυκάκι μας. Τις γωνίες θα τις κόψουμε λίγο εκεί. Ωραία. Αυτό είναι το γλυκάκι μας, παιδιά, απλό και χωριάτικο. Θα το φτιάξετε και θα το δοκιμάσετε. Τώρα θα το λαδώσουμε λίγο απάνω. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 170. Θα το ψήσουμε γύρω στη μισή ώρα. Θα δούμε κιόλας. Θα δούμε βλέποντας και κάνοντας, γιατί απλά είναι τα πράγματα. Χωριάτικα είναι. Δεν τα πολύ ξέρουμε και όλα. Αυτό είναι. Το σιρόπι θα βράζει και το γλυκό θα ψήνεται και θα το σιροπιάσουμε καυτά και το γλυκό και το σιρόπι. Παιδιά, όπως βλέπετε το ψήσαμε το γλυκάκι μας ωραία ωραία, βράσαμε και το σιροπάκι, είναι όλα καυτά και θέλω να πω κάτι εδώ. Έχω το σιρόπι και η συνταγή λέει λίγο μέλι τώρα στο τέλος, δεν το ρίχνουμε από αρχή, αλλά εμείς θα κάνουμε την εναλλαγή και θα βάλουμε σιρόπι από γλυκάκια του κουταλιού.
από περγαμόντο και από κιδόνι, που είναι αρωματικά. Να το ρίχνουμε μέσα τώρα. Αν το έχουμε διατηρήσει στο ψυγείο το γλυκό θα το βάλουμε. Αν όχι δεν το βάζουμε, παιδιά. Εσείς βάλτε μέλι, να έχετε ασφάλεια 100%. Εγώ το έβαλα γιατί το διατηρώ στο ψυγείο και είμαι σίγουρη. Τώρα το σιροπιάζουμε ωραία. Ψήθηκε ωραία το γλυκάκι μας. Αυτό είναι το γλυκό μας για τους Γιάννηδες, παιδιά. Επειδή τώρα είμαστε και φορτωμένοι από γλυκά, από διάφορα, κάναμε κάτι ελαφρύ. Συμφωνείτε γι' αυτό? Βάζω εγώ και τα πορτοκαλάκια μου έτσι για άρωμα, και το λεμονάκι μου και την κανελίτσα μου. Και καλή απόλαυση, παιδιά. Δοκιμάστε το και ό,τι πει η καρδιά σας. Απλό είναι. Κοιτάξτε, παιδιά, τι ωραίο χρώμα και από κάτω. Πάρα πολύ ωραίο. Θα το δοκιμάσετε και θα δείτε. Αυτά ήταν, παιδιά μου. Δοκιμάστε το και θα ευχαριστηθείτε. Ευχαριστώ για όλα που μας παρακολουθείτε.